αμέσως. Συγγνώμη κυρία μου, με συγχωρείτε, με πετύχατε πάνω στο μεσημεριανό μου γεύμα. Σας ακούω, αγαπητέ φιλόζε, σας ακούω. Γεια σας κυρία μου, θα ήθελα τώρα για την γιορτή των ερωτευμένων ένα δωράκι να κάνουμε. Πρωτότυπο για να τις κρατάει και συντροφιά κιόλας της κοπέλας μου. Ένα κατοικίδιο ζώο. Με μεγάλη μου χαρά έχετε έρθει στην πηγή των κατοικίδιων ζώων. Μισό λεπτό κυρία μου, Αργύρι, Αργύρι. Έλα, ορίστε κυρία μου το κατοικίδιό σας. Πού είναι το κύριε? Να το κύριε. Ποιος αυτός? Ναι, αυτός. Αυτός! Αυτόν τον μαντράγαλο θα τον πάω εγώ συντροφιά στην κοπέλα μου, κύριε! Αυτός είναι άνθρωπος! Τι λέτε κύριε, είναι ένα ζώο και μισό! Ένας αγράμματος ξεπεταμένος τύπος, ο οποίος σφουγγαρίζει, καθαρίζει με 5 εκατοστάρικα τώρα, εγώ τον έχω εδώ. Σφουγγαρίζει, καθαρίζει το φτύνο, τον δέρνο. Σας παρακαλώ, δεν με ενδιαφέρει κάτι τέτοιο, προς Θεού δηλαδή! Γιατί θα ξεδώσει η κοπέλα? Όχι, όχι! Δεν θέλετε! Φύγε, δεν ακούς που λέει, δεν θέλει ο άνθρωπος. Εγώ κύριε μου, ενδιαφέρομαι για κάτι εντελώς διαφορετικό. Κάτι σε σκυλάκι ας πούμε. Άμα κύριε μου, με έχετε γαλακτήσει. Πείτε από την αρχή τι θέλετε, θέλω ένα σκυλάκι. Εδώ πέρα μέσα είναι ο παράδεισος των σκυλιών. Μισό λεπτό. Τζίνα, Τζίνα, Τζίνα. Ορίστε. Τι είναι τώρα πάλι αυτή κύριε, δηλαδή πάλι τα ίδια αρχίσατε, τι θα γίνει με εσάς? Με μένα θα γίνει με σένα που δεν μπορείς να πάμε εσείς. Η Τζίνα είναι ένα καθαρό μοκοπρόσκυλο. Τραγούδα να σ' ακούσει ο άνθρωπος. Παντρεμένοι και δυο, γύρνεστε, παρακαλώ. Είδατε που σας τα έλεγα. Και έξω από όλα αυτά, ελάτε κοντά μου. Έξω από όλα αυτά λέω, η Τζίνα τραγουδάει και το βγάζει στο τσιμεντάδικο, ένα φοβερό μαγαζί. Παίρνει καλά λεφτά. Τα μισά θα είναι δικά σας. Εντάξει κύριε, εγώ πηγαίνω γιατί μάλλον δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Παρ' όλα αυτά ευχαριστώ πολύ και χάρηκα. Χάρηκα και εγώ, μισό λεπτό, ένα δωράκι για σας κυρία μου, μισό λεπτό. Παναγία μου. Κοιτάξτε να δείτε, κανείς δεν έφυγε από το μαγαζί μου χωρίς να πάρει κάτι. Και ποιος φεύγει κύριε, είστε με τα καλά σας, εγώ δεν φεύγω από εδώ, δεν πάρω κάτι δηλαδή. Νόμιζα ότι φεύγατε από εδώ. Να σας πω, ένα ποντικάκι από αυτά τα χαριτωμένα τα χαμστεράκια. Χαμστεράκια μου έχουν τελειώσει, αλλά έχω κάτι αρούρια στο υπόγειο, τόσα περίπου. Τι αρούρια κύριε, θα πάω τώρα με έναν αουρουραίο βρωμιάρι στην... Σας παρακαλώ, ένα πουλάκι. Τι θέλετε? Ένα πουλάκι. Πουλάκι. Μάλιστα ένα πουλάκι, μικρό, μεγάλο, δεν με ενδιαφέρει. Ό,τι να είναι, δεν μας νοιάζει, πουλάκι να είναι μόνο, ίσα για να... Τι? Για να πνίξουμε το κουνελάκι, Ποιο κουνελάκι κύριε, πουλάκι είπα. Σε καταλάβαμε, Τζάμπο, Τζάμπο. Μάλιστα, αφεντικό. Σε παρακαλώ, ο κύριος θέλει ένα πουλάκι, για δώσ' του μια περιποίηση. Όχι, παρανοήσα το έχει τέτοιο πουλάκι κύριε. Ναι. Άρε, κάποτε ρε στην Ελλάδα υπήρχαν άντρες ρε. Ακούς, άντρες, παλιά δαρφάλα. Αμάν!